Καλησπέρα, καλώς ήρθατε στην πόλη μας και καλή επιτυχία. Θέλω να ρωτήσω τι είναι αυτό που σας κάνει τόσο αισιόδοξο ότι η ομάδα, ενώ είναι στη δεύτερη εθνική, θα μπορέσει να ανέβει καπάκι τις κατηγορίες, ενώ και παλιότερα η Καλαμάτα έχει και τον κύριο Παπαδόπουλο, έναν άνθρωπο με μεγάλη οικονομική επιφάνεια και δεν τα κατάφερε. Γιατί όλοι γνωρίζουμε ότι στο ελληνικό ποδόσφαιρο υπάρχει έντονο παρασκήνιο. Τι είναι λοιπόν αυτό που σας κάνει τόσο αισιόδοξο ότι η ομάδα θα ανέβει τόσο εύκολα κατηγορίες? Όσον αφορά τον κύριο Παπαδόπουλο, από ό,τι θυμάμαι, γιατί εγώ την Καλαμάτα έχω μεγαλώσει, ήταν από την εθνική ομάδα. Στο πώς δεν είχε πάει. Μετά τη δεύτερη φορά που ήρθε, δεν τα κατάφερε και αποχώρησε. Και μια και αναφερθήκατε γι' αυτό, πέρυσι η Καλαμάτα ήταν στα πρόθυρα τη διάλυση και ανέλαβε ο κύριο Χριστόπουλο. Σωστό. Ναι. Γιατί, ας πούμε, πέρυσι δεν εκδηλώσατε ενδιαφέρον, ενώ αγαπάτε την Καλαμάτα, που μα είπατε και θέλατε να βοηθήσετε? Η πρώτη επαφή που ήρθα εγώ με την Καλαμάτα ήταν τον κύριο Χριστόπουλο που έκανα το sponsorship. Δεν ήξερα ότι τον προηγούμενο χρόνο δεν είχα ειδοποιηθεί, δεν ήξερα ότι η ομάδα ήταν σαν πρόθυρα τη διάλυση. Εγώ νόμισα ότι για μένα προσωπικά η σωστή στιγμή ήταν τώρα που πήραμε την ομάδα, πριν ένα μήνα. Γενικά στη ζωή. Έφυγα μικρός από εδώ, πήγα στο εξωτερικό, σπούδασα, έπαιξα και ποδόσφαιρο. Έχω μάθει να είμαι νικητής, έχω μάθει να κάνω τα πράγματα σωστά, με organization, και την ομάδα θα την κάνουμε organize, ώστε να μπορέσει να βρει το σωστό δρόμο. Άμα έχεις οργάνωση και κάνεις σωστές κινήσεις, πάντα πηγαίνεις καλά στο τέλος. Τώρα, άμα δεν ανοίγουμε φέτος, εμείς θα κάνουμε όλα τα πράγματα σωστά. Ό,τι χρειαστεί η ομάδα. Οργάνωση, μεταγραφές, προπονητικό team, όπως και εσείς είδατε, πούλμαν για την ομάδα, τα πονητήρια τώρα που είναι στο στάδιο της παραλίας. Προσπαθούμε να κάνουμε το σωστό από την αρχή. Τώρα, οι πιθανότητες λένε ότι άμα κάνεις τα πράγματα σωστά, θα πας σωστά. Όπως λέμε, ο πρόεδρος σας θα κινηθείς. Τίποτα άλλο να πω. Συγγνώμη που συμπληρώνω, γιατί ο Γιώργος δεν ζει εδώ. Θα σας πω το εξής. Το τι έγινε πέρσι, και δεν βγήκε η ομάδα, εδώ είναι στο βιβλίο εκείνος. Μιλήσαμε μου και στην Καλαμάτα, δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Μη μας συγκρίνετε εμάς με το τι έγινε πέρσι, ούτε το τι θα γίνει του χρόνου. Δεύτερο, ότι ο Γιώργος ενημερώθηκε το Δεκέμβρη από εμένα και ένα κοινό μεσήνιο φίλο μας για να έρθει στην Καλαμάτα, είναι προσπάθεια που έκανε ένας μεσήνιος άνθρωπος να τον εντάξει μέσα στην Καλαμάτα, έτσι. Αυτό έγινε, δηλαδή κάποιος κοινός φίλος μας προσπάθησε να το πείσει. Τώρα η αισιοδοξία μας ότι θα πάμε ψηλά, πηγάζει στο ότι γνωρίζουμε και το προσκήνιο και το παρασκήνιο. Όποιος διανοηθεί να πειράξει την ομάδα, θα έχει το αντίστοιχο πρόβλημα από εμάς. Γνωρίζουμε, επαναλαμβάνω, και το προσκήνιο και το παρασκήνιο. Δημιουργώντας ομάδα όμως, να κερδίσει τους αγωνιστικούς χώρους, έτσι. Αυτό εννοώ για να παρεξηγηθούμε. Και Παπαδημητρίου, να ρωτήσω κάτι άλλο. Μιας και είσαστε και στην ΑΕΚ, θα έχει ομάδα στενή συνεργασία με την ΑΕΚ η νέα σεζόν ή και τα επόμενα χρόνια? Θα απαντήσει πρώτα ο Γιώργος σε αυτό και θα σας πω και εγώ γιατί με αφορά προσωπικά. Θα απαντήσει ο Γιώργος τώρα. Εγώ το είπα πρώτος ότι λοιπόν 30 χρόνια δεν ξέρω κανένα. Δεν έχω ταύτιση με καμία ομάδα, μόνο μαύρη θύελα. Άμα στο μέλλον είμαστε ανοιχτοί να συνεργαστούμε με όλες τις ομάδες. Και πάντα βέβαια για τα συμφέροντα της μαύρης θύελας. Όποιος είναι φίλος μας, θα τον ανταποδώσουμε. Όποιος είναι εχθρός μας, θα τον ανταποδώσουμε. Τώρα, ο Χρήστος είναι φίλος μου χρόνια. Το τι έχει με την ΑΕΚ είναι κάτι προσωπικό. Δεν έκανα κάτι τίποτα με μαύρη θύελα αυτό. Έτσι νομίζω εγώ και απαντώ. Τώρα, σε αυτό που με ρωτήσατε. Καταρχήν, εγώ είμαι στην ΑΕΚ γιατί είμαι φίλος του Δημήτρη Μελισσανίδη. Είμαι αμυστής στην ΑΕΚ. Δεν πληρώνουμε,
και προσφέρω για να γίνει το γήπεδο. Η Μαύρη Θιέλα και ο Γιώργος ο Βρασάς και εγώ δεν έχουμε καμία εξάρτηση με κανέναν. Και επειδή αναγράφονται και πράγματα περί εξάρτησης, θα σας πω μόνο κάτι. Πήραμε παίκτες, δύο δανεικούς παίκτες από την ΑΕΚ. Έχουμε πάρει και δύο του Ολυμπιακού, γιατί δεν το γράφεται αυτό, παιδιά. Πήραμε τον Καλούπη και τον Στάθη. Δύο. Έχουμε πάρει προπονητή από τον Ολυμπιακό. Τη ΑΕΚ με ρωτάνε γιατί πήραμε προπονητή από τον Ολυμπιακό. Οι του Ολυμπιακού λένε ότι είμαστε εξαρτημένοι από εκεί. Θα πάρουμε τώρα για τον Παναθηναϊκό και τον ΠΑΟΚ και θα έρθουμε στα ίσα. Εντάξει. Δεν έχουμε εξάρτηση με κανένα και τίποτα. Ο κύριος Ηλίας Τσόλης από την τηλεόραση Βέστη. Θα ήθελα να ρωτήσω μια πρώτη ερώτηση στο οργανωτικό κομμάτι. Τι άλλο να περιμένουμε, γιατί βλέπουμε πολλά καινούργια και ωραία πράγματα στις έντονες προηγούμενες χρονιές που δεν υπήρχαν στην ομάδα, όπως γραφεία, πούλμαν, εστοπίδιο που θα πάει η ομάδα για προετοιμασία. Τι άλλο να περιμένουμε στο οργανωτικό κομμάτι, μια πρώτη ερώτηση. Και μετά να ρωτήσω τον κύριο Παπαδημητρίου, μια δεύτερη ερώτηση. Στο οργανωτικό κομμάτι μιλάμε όλοι μαζί με το Συμβούλιο, όλοι μας εδώ και αποφασίζουμε. Αυτή τη στιγμή με το γήπεδο του Μεσσηνιακού υπήρχε ένα πρόβλημα, ήταν να παίξουμε εκεί. Δημιουργήθηκαν κάποια προβλήματα και αναγκαστικά η ομάδα πήγε στο γήπεδο της παραλίας. Τώρα εγώ δεν έχω συναντηθεί με τις ανώτατες αρχές, με τον Δήμαρχο, με τον Περιφερειάρχη. Άμα υπάρχει κάτι καλύτερη λύση για την ομάδα, θα την κάνουμε αμέσως. Τώρα, για το ποδοσφαιρικό κομμάτι, ξεκινήσαμε, η ομάδα φεύγει για προετοιμασία τώρα είναι η αρχή. Μιλήσαμε με τον προπονητή, ό,τι χρειαστεί η ομάδα θα του το προσφέρουμε. Ευχαριστώ πολύ και μια δεύτερη ερώτηση όσο φορά τις μεταγραφές. Εντάξει, δεν είναι το κύριο Τσεκούσας, αλλά τι άλλο θα περιμένουμε στο μεταγραφικό κομμάτι για την ομάδα της Καλαμάτας. Να κάνουμε λίγο υπομονή για να δούμε μέχρι τις 10 Αυγούστου το πού θα βρίσκεται η ομάδα και θα περιμένουμε, θα έρθουμε ακόμα 4-5 μεταγραφές. Απλώς κάνουμε λίγο υπομονή, περιμένουμε να δούμε πού θα είναι η ομάδα, θα είναι σε αυτή την κατηγορία, θα είναι στην επόμενη, για να γίνει και ανάλογα το προπολογισμό, το μπάτζετ της ομάδας. Όπως για αυτά που είπατε για τις υποδομές, παιδιά, να πούμε κάτι. Τα αυτονόητα κάνουμε. Δεν κάνουμε κάτι. Δηλαδή, το να έχει ομάδα γραφεία, το να έχει ομάδα αναπούμα, δεν είναι κάτι. Δηλαδή, μην το βλέπουμε ότι κάνουμε κάτι. Το αυτονόητο κάνουμε για την ομάδα. Δεν κάνουμε κάτι διαφορετικό. Δηλαδή, αν θέλουμε να λέμε ότι έχουμε μια ομάδα σε σωστά πρότυπα, αυτά είναι. Δεν κάνουμε κάτι. Δηλαδή, δεν το κάνουμε για να δείξουμε κάτι. Το κάνουμε γιατί οι συνεργάτες μας πού θα δουλέψουν, οι υπάλληλοι πού θα δουλέψουν, οι προπονητές πού θα πάνε. Τα αυτονόητα κάνουμε. Δεν κάνουμε κάτι δηλαδή της υπερβολής. Ευχαριστώ. Δεν είχαμε συνηθίσει όμως στην ομάδα, γι' αυτό. Γι' αυτό βρίσκεται εδώ που βρίσκεται η ομάδα. Μην τσάχνετε. Συγγνώμη που έπρεπε στο διάλογο, αλλά μην τσάχνετε λοιπόν να δείτε γιατί η ομάδα βρίσκεται αυτή την κατηγορία τόσα χρόνια. Μην τσάχνουν εχθρούς δεξιά και αριστερά. Όπως είπε ο πρόεδρος, άμα δεν βάλεις υποδομή και βάσεις, πού θα πας. Να μην τσάχνετε γιατί δεν ανέβηκε η ομάδα πέρσι. Δεν ανέβηκε γιατί δεν έχει υποδομή, δεν έχει βάση. Δεν έχει υποδομή αυτό. Η μία ομάδα από εκεί θα φανεί. Μια ομάδα θα φανεί από τις υποδομές της, από τις ακαδημίες της, από εκεί θα φανεί. Δεν θα φανεί ούτε από τον πρόεδρο, τον αντιπρόεδρο, που κάνει. Η κυρία Σίση Τριάντου από την εφημερίδα Φωνή. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Επειδή δυστυχώς στο ποδόσφαιρο περισσότερο δίνεις παρά παίρνεις και επειδή το όνειρο όλων είναι να δούμε μια μεγάλη μαυρίλα, θα ήθελα να ρωτήσω ως προς το κομμάτι της υποδομής και το γηπεδικό, το πρόβλημα που έχει ανακύψει, όπως είπατε και εσείς με του Μεσσηνιακού και η Καλαμάτα δυστυχώς διαθέτει γυρασμένες εγκαταστάσεις. Αν έχετε στην άκρη του μυαλού σας ή μπροστά στα επόμενα βήματα κάτι ως προς αυτό. Αν θα βρούμε μια λύση άμεσα, θα έχετε συναντήσεις με τους αρμόδιους φορείς, αν έχετε κάτι προγραμματίσει. Ευχαριστώ. Σε ιστορικής μέλλον, αν όλα πάνε καλά και μιλήσουμε και με τις αρχές, μάλλον εννοείται για καινούριο γήπεδο, αυτό σκέφτομαι. Είναι μέσα στο πρόγραμμα. Βιώσιμη λύση. Όλα αυτά πάνε μαζί, αλλά λένε τα, η ομάδα θα ανεβαίνει και εμείς θα προχωράμε. Είναι στις σκέψεις μας, το έχουμε συζητήσει.
Αλλά αυτό είναι για το άμεσο μέλλον, γιατί δεν εξαρτάται μόνο από εμάς. Από την διάθεση. Ο κύριος Γιάννης Μπότης από το ραδιόφωνο Παλμός. Καλώς ήρθατε. Καλή επιτυχία που είμαστε όλοι σας. Θα κάνω τρεις ερωτήσεις. Δεν ξέρω αν θα έχετε την υπομονή, γιατί κυρίως το ελληνικό ποδόσφαιρο έχει πολλά παρασκήνια και έχει αποδειχθεί και τις άλλες χρονίες αυτές. Αν έχετε την υπομονή να αντέξετε σε όλο αυτό το εγχείρημα που κάνετε και αν θα ταυτιστεί εσείς και με τους συλλάβους παρέα, να έχετε την ίδια, τον ίδιο παλμό, την ίδια αγάπη, το ίδιο πάθος για κάτι καλύτερο στην Καλαμάτα. Η πρώτη ερώτηση είναι αυτή. Η δεύτερη είναι ότι... Μία ερώτηση για να απαντάει. Ναι, υπομονή θα έχω πάρα πολύ. Καταρχήν για μένα εδώ δεν είναι μόνο η προσωπική ομάδα, αλλά είναι ο τόπος μου. Ο λόγος που θα δω είναι ο χώρος που κατάγομαι, είναι ο τόπος μου και θα κάτσουμε και θα παλέψουμε να πάμε τη μαύρη θύελλα εκεί που της αξίζει. Τον κόσμο, όπως είπα, τον θέλω κοντά μας από την πρώτη μέρα, γιατί χωρίς τον κόσμο δεν έχεις και δύναμη να προχωρήσεις. Η επόμενη ερώτηση είναι λίγο τεχνική, αλλά ήθελα να ρωτήσω. Μέχρι στιγμής οι μεταγραφές που έχουν γίνει, μέσα στο όρος των παιχτών είναι 22 με 23 χρονών. Θα μπορέσουν αυτοί οι παίχτες, αν δεν γίνουν κάποιοι άλλοι με πιο έμπειροι, για να καταφέρουν αυτή την κατηγορία να ανέβουν. Ναι. Καταρχήν είμαστε στην αρχή. Νομίζω έχουμε γράψει και μερικούς παίχτες που είναι πιο μεγάλοι. Ο Τσόκιτς, ο Κλίμοβιτς που γράψαμε. Είναι καλοί παίχτες με εμπειρίες και θα φέρουμε κι άλλους 4-5, όπως είπε ο κ. Παπαδημητρίου. Είναι πολύ νωρίς ακόμη, γιατί δεν ξέρω σε ποια κατηγορία θα παίξουμε. Μετά από τις 10 Αυγούστου θα ακούσετε κι άλλα. Και μια ακόμη ερώτηση, αν μπορείτε να μας πείτε εκτενέστερα για το θέμα των Ακαδημιών. Τι πρόβλημα υπάρχει, τι σκέψεις υπάρχουν. Ναι, για το θέμα των Ακαδημιών, από ό,τι ξέρω, ξεκινήσαμε από την αρχή. Δεν υπήρχε τίποτα και ο κύριος Παπαδημητρίου μπορεί να σας απαντήσει ακόμη καλύτερα γι' αυτό. Για το θέμα των Ακαδημιών, βρήκαμε 45 παιδιά, απαράδεκτο για την Καλαμάτα να έχει 45 παιδιά. Ξεκινήσαμε από το 0, προχωράμε, έχουμε δημιουργήσει ένα τμήμα με υπεύθυνο Ακαδημιών. Προείχε όμως η πρώτη ομάδα, γιατί υπάρχει μια ιεραρχία. Πρώτα είναι η πρώτη ομάδα και μετά οι ακαδημίες. Αν δεν έχεις πρώτη ομάδα, τι να τις κάνεις ακαδημίες. Έτσι. Δεν μπορεί να γίνει όλα ταυτόχρονα. Ξεκινήσαμε από το 0, όπως είπαμε. Κάντε λίγο υπομονή. Σε λίγο καιρό θα δείτε και τα αποτελέσματα των ακαδημιών. Ήδη ξεκινήσαμε, μιλάμε με ανθρώπους. Είναι ο κύριος Σταθόπουλος υπεύθυνος των ακαδημιών. Μιλάμε με ανθρώπους. Πάμε να βάλουμε τα πράγματα και εκεί σε επαγγελματικά πρότυπα για τις ακαδημίες. Όσο για την υπομονή που είπατε, εμείς δεν έχουμε υπομονή. Έχουμε επιμονή και υπομονή. Δεν έχουμε υπομονή. Η Καλαμάτα δεν μπορεί να έχει υπομονή. Υπομονή θα είναι πρωταθλία μόνο. Εμείς έχουμε επιμονή και υπομονή. Άρα λοιπόν πάμε γρήγορα. Δεν πάμε αργά. Πάμε γρήγορα για την άνοδο της κατηγορίας. Η κυρία Χριστίνα Ελευθεράκη από την εφημερίδα Ελευθερία. Συγγνώμη, θάρρος. Όλων. Πιστεύετε ότι η ομάδα μπορεί να γίνει βιώσιμη οικονομικά, ειδικά στην Αμερική, φαντάζομαι όλα είναι business. Δεν το κάνει σαν δε περιμένει οικονομικό όφελο. Μπορεί να είναι αποδύναμη αυτή η ομάδα οικονομικά. Κοιτάξτε να δείτε. Εγώ τώρα πρέπει να ξέρετε κάτι, δεν ξέρω αν έχετε κάνει στο εξωτερικό. Οι Έλληνες και το εξωτερικό έχουν φύγει και έχουν πάει σε όλα τα κράτη του κόσμου. Και η αγάπη που έχουν για την πατρίδα είναι τεράστια και για τον τόπο τους. Εγώ πήγα στην Αμερική, είμαι εκεί 30 χρόνια, αποφάσισα να επενδύσω στον τόπο και στην ομάδα του τόπου, τη Μαύρη Θύελλα. Γενικά στη ζωή, άμα κάνεις τα πράγματα σωστά και τα οργανώσεις, όλα γίνονται βιώσιμα. Υπάρχουν και ομάδες που έχουν πέσει και έχουν χαθεί, και υπάρχουν και ομάδες που πάνε πάρα πολύ καλά, άσχετα αν λένε ότι δεν πάνε καλά.
Εγώ πιστεύω ότι όταν τα πράγματα γίνουν σωστά, με τις σωστές βάσεις, θα πάμε πάρα πολύ καλά. Κάποιος άλλος συνάδελφος που θα θέλει να κάνει ερώτηση. Κύριος Φαντάκος. Θέλω να ρωτήσω, κύριε Πρασά, αν είναι η πρώτη φορά που ασχολείστε με το ποδόσφαιρο, είχατε κάποια άλλη εμπλοκή και στην Αμερική που βρίσκεστε. Στην Αμερική έπαιξα σαν ποδοσφαιριστής, έπαιξα με επαγγελματικό επίπεδο. Όταν πήγα να σπουδάσω, έπαιξα σε κολέγιο ποδόσφαιρο. Όταν πήγα το ποδόσφαιρο εκεί δεν ήταν επαγγελματικό, ήταν μη επαγγελματικό. Και ασχολούμαι με το ποδόσφαιρο όλη μου τη ζωή. Έχω φίλους ακόμη, παίζουμε. Αλλά σε επαγγελματική ομάδα να είμαι, να αναλάβω, όχι. Αυτή είναι η πρώτη φορά.